Ο Μάριος θα περάσει πρώτος από το εμπόδιο. Οι διαφορές που αναπτύσσουν οι παίκτες σε σχέση με τους αντιπάλους τους δεν είναι μεγάλες στο συγκεκριμένο αγώνισμα, αφού δεν είναι αγώνισμα ταχύτητας. Σχεδόν όλα τα μάτια έχουν κριθεί στον τελικό στόχο με τα 3 ανθρωπάκια. Ο Κοκκινάκης θα κάνει ένα λάθος. Τώρα θα του πέσει το ανθρωπάκι στο εμπόδιο με τον Λαβύρινθο. Ο Μάριος θα φύγει πρώτος από το εμπόδιο και θα πάει γρήγορα προς τον τερματισμό. Τώρα θα φτάσει ο Μάριος στον τερματισμό. Ο Κοκκινάκης θα φύγει τώρα και αυτός από το τελευταίο εμπόδιο. Με τη σειρά του και αυτός θα φτάσει στο ίδιο σημείο που θα πρέπει να τοποθετήσει 3 ανθρωπάκια στις κούνιες. Ο Μάριος έχει ήδη βάλει το ένα, έχει κρεμάσει και το δεύτερο και πάει για το τρίτο. Ο Κώστας κρεμάει το πρώτο ανθρωπάκι, έχει ακόμα 2. Ο Μάριος όμως θα ξεκινήσει πρώτος στις δικές του βολές. Οι μαχητές προηγούνται 9-2. Ο Μάριος ρίχνει τα 2 ανθρωπάκια με 2 στις 2 βολές. Έχει ακόμα 1. Ο Μάριος θα ρίξει και το τελευταίο ανθρωπάκι, θα κάνει το 12 και οι νικητές στο σημερινό αγώνισμα είναι οι μαχητές